Λοιπόν, έτοιμοι. Έχω 10 λεπτά στο χρόνο, οπότε θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω και θα το προσπαθήσω να το κάνω και πιο σύντομο, γιατί ξέρω ότι πιάνεστε κιόλας εδώ. Λοιπόν, πόσοι από εδώ ξέρετε τι είναι ένα CMS? Σηκώστε χέρι χωρίς να ντρέπεστε. Και όσοι δεν ξέρετε, να πάρει η κάμερα να γραφτεί στα πρακτικά ότι σχεδόν όλοι σηκώσαν. Πόσοι εδώ μέσα ξέρετε τι είναι ένα LMS, Learning Management System? Αρκετά χεράκια, μπράβο, αλλά ούτε 10. Πόσοι εδώ μέσα, κάτσε βρε, μου χάλασε στη λήψη. Το δείξω στη μαμά μου να πω ότι μιλάω. Έλα, πλάκα κάνω. Να πούμε και ευχαριστώ στην Digital Challenge που μου έδωσε, έχει stand για τα κινητά. Λοιπόν, πόσοι εδώ μέσα ξέρετε τι είναι ένα LCMS και ποιες είναι οι διαφορές του LMS? Να γραφτεί στα πρακτικά ότι δεν είναι κανένας. Εντάξει. Ωραία. Καλό είναι αυτό. Δεν θα σας πω εγώ τη διαφορά γιατί έχω μόνο 10 λεπτά. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Γιάννης ο Γελαμάς. Είμαι εκπαιδευτικός. Η βασική μου δουλειά είναι αυτή και στο χόμπι μου φτιάχνω και καμιά ιστοσελίδα. Αλλά επειδή είμαι εκπαιδευτικός, τα τελευταία 15 χρόνια, κυριολεκτικά 15, φτιάχνω ηλεκτρονικές τάξεις, άλλες φορές με επιτυχία, άλλες φορές με παταγώδη αποτυχία. Ο λόγος που συνήθως είναι παταγώδης η αποτυχία είναι γιατί κανένα CMS δεν έχω βρει εμένα να με βολεύει. Και ποτέ δεν έχω δει άνθρωπο να είναι ευχαριστημένος με κάποιο CMS. Θα σας μιλήσω σήμερα για μια πλατφόρμα, δεν είναι ανοιχτού λογισμικού, οπότε ακόμα ένα ευχαριστώ στο WordCamp που μας προσκάλεσε για να το δείξουμε και θα πω κάποια πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Δεν εκπροσωπώ την πλατφόρμα, έτσι, απλά κάνουμε ένα benchmarking. Πριν λίγα χρόνια είχα μιλήσει στο 13ο WordPress Larissa Meetup, νομίζω είχε γίνει το 18, και είχα μιλήσει για ένα plugin του WordPress που λέγεται LearnPress, που τότε το χρησιμοποιούσα πάρα πολύ για να φτιάχνω ηλεκτρονικές τάξεις για τους μαθητευόμενούς μου. Τότε ήμουνα εκπαιδευτής σε γυμνάσια και σε μεταλλικιακή βαθμίδα. Τώρα είμαι σε λύκεια και μεταλλικιακή βαθμίδα. Οπότε οι ανάγκες δεν έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Ωστόσο, έκανα και ένα γκάλωπ σε όλους τους χορηγούς που είναι εδώ. Όλοι ασχολούνται με το service provider και το hosting providing για websites και για e-shops. Κανένας όμως δεν εξειδικεύεται στο κομμάτι του learning management system. Το πώς να φτιάχνουμε δηλαδή ηλεκτρονικές τάξεις. Ένας από τους λόγους είναι γιατί συνήθως τη μεγαλύτερο κομμάτι της πίτας στην αγορά την έχει πάρει το Moodle, που λογικά όσοι έχετε πάει έστω μια φορά κάπου σε κάποιο εκπαιδευτικό ίδρυμα, έχετε μπει σε ένα Moodle και το μισήσατε, είμαι σίγουρος. Ειδικά σε δημόσιους φορείς. Αν κάνω λάθος, διορθώστε με. Μέσα στην παρουσίαση που υπάρχει ακόμα στο Speakers Deck, δηλαδή αν ψάξετε το 13ο WordPress Meetup Larissa, εξηγώ τους ορισμούς του τι είναι Learning Management System και τι είναι Content Learning Management System. Είναι διαφορετικά πράγματα. Κυρίως σου δίνουν τη δυνατότητα να επεξεργάζεσαι τους μαθητευόμενούς σου, τους καθηγητές σου, τις τάξεις σου, το εκπαιδευτικό σου υλικό, να φτιάχνεις δικό σου υλικό εκεί μέσα και κυρίως να βλέπεις κάποια learning analytics. Δυστυχώς το LearnPress με έχει απογοητεύσει και αυτό. Οπότε, με μια άλλη ενασχόληση που έχω, όπου είναι μέσω αυτής της μη κυβερνητικής οργάνωσης, της Prosvation, κληθήκαμε σαν technology partners να φτιάξουμε για ένα σχολείο, το 6ο Εσπερινό Λάρισσας, πριν ένα χρόνο, να φτιάξουμε μια ηλεκτρονική πλατφόρμα μάθησης, όπου για ένα Erasmus Plus πρόγραμμα, όπου οι καθηγητές θα εκπαιδευόταν στη χρήση VR και πώς μετά θα μπορούσαν μέσω αυτής να εκπαιδεύσουν άλλους μαθητές. Το πρόγραμμα λέγεται VET VR Kit και σαν technology partners εμείς χρησιμοποιήσαμε μια πλατφόρμα που λέγεται EasyCourse. Ξαναλέω, δεν είμαι αντιπρόσωπος της EasyCourse, κάνουμε απλά benchmarking. Θα σας πω στο τέλος τη γνώμη μου.
Δεν θα σας πω πολλά για το έργο, για να μην σας κουράσω. Θα σας πω μόνο ότι λόγω του έργου δημιουργήσαμε και ένα άλλο meetup. Αν κάποιος εδώ ανήκει στην εκπαιδευτική κοινότητα και τον ενδιαφέρει η τεχνολογία στην εκπαίδευση, πολύ σύντομα θα ξανακάνουμε το δεύτερο Tech in Education Meetup, το οποίο το κάναμε στο κλίμαξ της Λάρισσας λίγους μήνες πριν. Λοιπόν, η πλατφόρμα είναι αυτή. Μπορώ να σας τη δείξω, αλλά επειδή δεν ξέρω πόσο χρόνο έχουμε, θα πω λίγο κάποια συγκριτικά πράγματα. Αλλιώς μπορείτε να μπείτε να τη δείτε, είναι vetvr.pro. Γιατί διαλέξαμε το SG Course σαν Learning Content Management System και όχι το WordPress ή το Moodle? Καθαρά από λόγους περιέργειας. Κυρίως όμως γιατί δεν μας εξυπηρετούσε καμιά άλλη πλατφόρμα. Spoiler alert, ακόμα δεν μας εξυπηρετεί καμιά πλατφόρμα. Εδώ λέει κάποια πράγματα για το τι είναι το AZ Course, το οποίο απευθύνεται κυρίως σε εκπαιδευτικούς οι οποίοι δεν έχουν πολλές τεχνικές γνώσεις. Ούτε εγώ είμαι expert στο web development, έτσι, δεν προλαβαίνω, μακάρι να μπορούσα να προλάβω τις καταστάσεις. Είμαι ένας μεσαίος χρήστης που κάποτε έγραφα και κώδικα, αλλά τώρα πλέον σταμάτησα γιατί έχω μείνει πίσω, λόγω άλλων υποχρεώσεων. Οπότε, αν κάποιος ξέρει να φτιάξει μια ιστοσελίδα και ξέρει να παραμετροποιήσει τους users, ξέρει να παραμετροποιήσει τις κατηγορίες, τα tags κτλ., μάλλον μπορεί να κάνει ό,τι πω τώρα, θα μπορεί να τα κάνει και μέσω του WordPress. Όταν έχω 3 λεπτά, ωραία. Τώρα, θα σας δείξω, αυτό είναι το περιβάλλον του. Μοιάζει πολύ με το WordPress. Η σελίδα, το builder του, μοιάζει πολύ με το Elementor, αλλά όχι τόσο. Είναι πιο δύσχριστο. Οπότε μια διαφορά είναι αυτή. Θα περάσω κατευθείαν στις διαφορές. Δυστυχώς το SG Course, ούτε το WordPress όμως, δεν έχουν Learning Analytics, που είναι τα πιο σημαντικά πράγματα σε μια πλατφόρμα μάθησης. Αν δεν έχεις Learning Analytics, είτε σαν administrator, είτε σαν σχεδιαστής του μαθήματος, είτε σαν καθηγητής και εκπαιδευτής, δεν κάνεις τίποτα. Δεν κάνεις το μάθημά σου καλύτερο. Μπορείς να το κάνεις με μια ιστοσελίδα που απλά ανεβάζεις εκπαιδευτικό υλικό. Με τα Learning Analytics όμως, μπορείς να κάνεις πιο προσωποποιημένη την εκπαιδευτική διαδικασία και να μπορέσεις να βελτιώσεις το πώς μαθαίνουν οι μαθητές σου. Δεν φτιάχνει responsive sites, δεν έχει πολλά add-ons, δεν έχει καλό value for money και επειδή δεν είναι open source, δεν μπορείς να το παραμετροποιήσεις όπως θέλεις. Εμείς αυτά τα βρήκαμε στην πορεία, έτσι, που απλά πειραματιστήκαμε για να έχουμε ένα εργαλείο, οπότε έρχομαι εδώ να σας πω την εμπειρία μου. Έτσι. Δεν σας λέω χρησιμοποιήστε το ή όχι. Τα πλεονεκτήματα είναι ότι έχει εύκολο design, έχει πάρα πολλά templates, τα οποία είναι έτοιμα για εκπαιδευτική χρήση. Μπορείς εύκολα να φτιάξεις τάξεις και μαθήματα, μπορείς εύκολα να διαχειριστείς τους ρόλους των καθηγητών και των μαθητών, να τους εγγράψεις σε μαθήματα, να τους κάνεις επιβλέποντες κτλ. Έχει προς το παρόν ένα πολύ μεγάλο community που συνεχώς μεγαλώνει, αλλά είναι ακριβό. Έτσι. Έχουν το θάρρος και το θράσος μέσα στην ιστοσελίδα τους να τα συγκρίνουν με άλλα LCMS, το Teachable, το Thinkific και ούτε καθεξής. Σε κάποια υπερτερούν, σε κάποια όμως υστερούν. Αυτό είναι το χειρότερο μείον, το κόστος. Έτσι. Ό,τι μπορείς να κάνεις με λίγες εργατοώρες στο WordPress, αν βρεις κάποιον developer, δυστυχώς πρέπει να πληρώσεις αρκετά χρήματα για να το κάνεις μέσω του SG Course. Ωστόσο, το SG Course είναι 2 χρονών. Το WordPress πότε ιδρύθηκε? Το 4. Ωραία. Άρα το SG Course είναι αυτή τη στιγμή όπως ήταν το WordPress το 2006. Ας το βάλουμε στη ζυγαριά μας ότι πολύ πιθανό κάποια στιγμή στο μέλλον να το ξανακούσουμε. Τώρα το ποσοστό που κατέχει στην αγορά είναι 0,01%, πολύ μικρό, τη στιγμή που το WordPress έχει 46. Πόσο? 43 το WordPress, πέφτει το WordPress και κάποιοι άλλοι παίρνουν από την beta. Λοιπόν, δεν θα σας πω τις τιμές, μπορείτε να μπείτε να τις δείτε. Έτσι. Η ερώτηση για να κλείσω είναι η εξής. Θα τη συνιστούσες σε κάποιον χρήστη?
όχι αν δεν έχει πολλά projects. Αν έχει ένα μόνο project, όχι, σε καμία περίπτωση. Αν έχετε όμως για οικονομία κλίμακος πολλά projects μαθησιακά, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το EasyCourse, γιατί θα σας ανταμείψει ο χρόνος που θα χρειαστεί να κάνετε το transition, πώς το λένε, time to learn cost. Οπότε το κόστος για να το μάθετε, αν έχετε πολλά project, ίσως και να υπάρχει ένα value for money. Αν έχετε μόνο ένα project, όπως είχαμε εμείς, θα σας έλεγα να το αποφύγετε. Δεν έχουμε χρόνο για ερωτήσεις, γιατί έχουμε ήδη άλλη ομιλία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ό,τι χρειάζεστε μπορείτε να με βρείτε να τα πούμε.